Πολλά περίεργα φαινόμενα η λαϊκή παράδοση τα αποδίδει σε θαύματα. Έτσι έγινε και για ορισμένα δέντρα που φύτρωσαν στις στέγες εκκλησιών. Η πιο χαρακτηριστική περίπτωση είναι ο Ιερός Ναός της Αγίας Θεοδόρας, στο νομό Αρκαδίας, στη στέγη του οποίου έχουν φυτρώσει 17 δέντρα. Πάνω στη σκεπή του υπάρχουν 17 ολόκληρα δέντρα που αποτελούνται από διάφορα είδη. Είναι πουρνάρι, είναι κοκορεβιθιά, είναι σφεντάμι στην απέναντι πλευρά και το βάρος τους κατά τους ειδικούς είναι περίπου 10 τόνους. 10 τόνοι. 10 τόνοι βάρος. Το χειμώνα βεβαίως που έχουμε χιόνια, κακοκαιρίες, ανέμους, το βάρος πολλαπλασιάζεται και από 10 τόνους γίνεται πάρα πολύ μεγαλύτερο. Το εκκλησάκι αντέχει. Αντέχει και πορεύεται στους αιώνες. Περίπου 800 χρόνια είναι η ηλικία. 800 χρόνια τώρα. Βεβαίως. Αντέχει. Παράδοση λέει ο χώρος εδώ είναι που μαρτύρησε και είπε η Οσία Θεοδόρα, η Αγία Θεοδόρα, το σώμα μου να γίνει εκκλησία, τα μαλλιά μου δέντρα και το αίμα μου ποτάμι, νερό. Το οποίο βεβαίως, όπως θα πάμε τώρα να το δούμε πιο κάτω, βγαίνει κάτω ακριβώς από την εκκλησία.